Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα χωριό έξω από το Λονδίνο, τα παλιά τα χρόνια, ζούσε μια γυναίκα χήρα, φτωχιά, μαζί με το γιο της, το Τζακ. Ο Τζακ ήταν αγοράκι αξιολάτρευτο, αλλά είχε κάτι που άλλοι το λένε λάτωμα και άλλοι προτέρημα. Είναι από ποια πλευρά θα το δεις το πράγμα. Ήτανε περίεργος και του άρεσε να πηγαίνει να σκαρφαλώνει στους φράχτες και να βλέπει τι υπάρχει από πίσω. Να πηγαίνει να εξερευνεί όλα τα μονοπάτια του δάσους, να δει πού οδηγούν. Μια μέρα λοιπόν, βλέπει τη μάνα του να κλαίει, με αναφιλητά. Μάνα, τι έχεις? Αχ, αγόρι μου, πού να στα λέω, δεν έχουμε πια να φάμε τίποτα. Μη φοβάσαι, μαμά. Θα πάρω εγώ την αγελάδα μας, τη γαλατερή, που είναι γριά και δεν έχει πια γάλα, και θα την πουλήσω στο παζάρι του Λονδίνου. Το είπε και το έκανε. Παίρνει λοιπόν την αγελάδα, τη γαλατερή, που δεν είχε πια γάλα, να την πουλήσει στο παζάρι του Λονδίνου. Στον δρόμο που πήγαινε, βλέπει έναν αγρότη. Πού πας, νεαρέ, του λέει ο αγρότης. Πάω να πουλήσω τη γελάδα μας, λέει ο μικρός. Δεν την πουλάς σε μένα, να γλιτώσεις και το δρόμο, του λέει ο αγρότης. Αμέ, να στην πουλήσω, πόσα μου δίνεις? Βγάνει λοιπόν ο αγρότης και του δείχνει μια χούφτα με φασόλια. Καλά, φασόλια θα μου δώσεις, λέει ο μικρός ο Τζακ. Ω, καημένα μου, αυτά εδώ είναι φασόλια μαγικά. Φύτεψέ τα και θα δεις τι θα γίνει. Τα κοιτάει λοιπόν ο Τζακ και πραγματικά έβγαζαν λάμψεις και έβγαζαν 1000 χρώματα. Τα παίρνει, τα βάζει στην τσέπη του και τρέχει γρήγορα στη μάνα του. Μάνα, πούλησα την αγελάδα και να τη σου έφερα. Της δίνει τα φασόλια, τα βλέπει η γυναίκα φτωχιά και ζορισμένη όπως ήτανε και έξαλλη από θυμό, τα πετάει έξω από το παράθυρο. Και τον βάζει για ύπνο νηστικό. Την άλλη μέρα το πρωί ξυπνάει ο Τζακ, κάνει έτσι έξω από το παράθυρο και τι να δει. Είχε φυτρώσει μια τεράστια φασολιά. Αχ, μάνα, της λέει, φύτρωσαν τα φασόλια τα μαγικά. Πάει η μάνα του, βλέπει κι αυτή και μέχρι να πεις 3, πάει ο Τζακ και ανεβαίνει, σκαρφαλώνει στη φασολιά και φτάνει πάνω από τα σύννεφα. Και εκεί ήταν, λέει, ένα δάσος. Από ό,τι φαίνεται όμως, το δάσος ήταν μαγεμένο. Γιατί εκεί που πήγαινε μέσα στο δάσος, θαραλέος, καθόλου φοβισμένος, βλέπει μια γυναίκα ντυμένη στα άσπρα. Ποιες εσύ? Εγώ είμαι η Νεράιδα. Η Νεράιδα που σε προστατεύει, η δικιά σου η Νεράιδα. Λοιπόν, εγώ μάγεψα τα φασόλια γιατί αυτός εκεί ο αγρότης σου είχε δώσει ψεύτικα. Φασόλια κανονικά, δεν ήταν μαγικά. Τα μάγεψα εγώ και να, φύτρωσε αυτή η φασολιά. Λοιπόν, πάρε αυτό το μονοπάτι που σου δείχνω και στην άκρη του μονοπατιού θα βρεις ένα πύργο. Και στον πύργο αυτό μένει ένας γίγαντας. Μη φοβηθείς καθόλου. Χτύπα την πόρτα και έχει θάρρος και όλα θα πάνε καλά για σένα. Πάει λοιπόν πράγματι. Ο Τζακ φτάνει, χτυπάει την πόρτα του πύργου και αντί να το ανοίξει ο γίγαντας, το ανοίγει μια γυναίκα. Καλοσυνάτη. Του λέει, κακομοίρη μου, φύγε γρήγορα. Ο άντρας μου είναι ένας γίγαντας και άμα θα σε δει, θα σε φάει. Αχ, κυρία, πάρτε μου να φάω γιατί πεινάω. Είπε αυτός, κάθισε, τον λυπήθηκε η γυναίκα, τον βάζει εκεί πέρα να φάει φαγιά. Έτρωγε ο Τζακ, όσο που ξαφνικά ακούστηκαν βήματα στην πόρτα. Βαριά βήματα. Ερχόταν ο γίγαντας και είχε και τα κλειδιά στο χέρι. Πάει να ανοίξει την πόρτα, η γυναίκα του μαζεύει τα πιάτα να μην τα ειδεί και παίρνει το μικρό και τον βάζει κάτω από το τραπέζι, κάτω από το τραπεζομάτι. Φτάνει ο γίγαντας και λέει, ανθρώπινο